Γεια σε όλους τους φίλους και τις φίλες του καναλιού. Mike the Cretan. Σε αυτή την κατάσταση που βιώνουμε τελευταία με την καραντίνα, με τον περιορισμό της κυκλοφορίας, με την εξάπλωση του κοινού του κοροναϊού, ο οποίος, παιδιά, αν και κινέζικος, έχει αποδειχθεί ότι είναι αποτελεσματικότατος. Έχω να πω το εξής: οι Έλληνες, από τη φύση μας απίθαρχοι, ανυπάκουοι, φαίνεται για μία φορά επιτέλους να συμμορφωνόμαστε με τις οδηγίες που μας δίνονται. Μένουμε σπίτι, κρατάμε αποστάσεις και δεν μετακινούμαστε χωρίς να υπάρχει λόγος. Τώρα βέβαια θα μου πείτε, ρε Μάικ, πλάκα μας κάνεις, εσύ τώρα δεν βγήκες ας πούμε βόλτα? Ναι, βγήκα βόλτα, αλλά το θέμα είναι πού βγήκα, πού ήρθα. Η κατάσταση είναι πρωτόγνωρη. Κανείς δεν ξέρει με ασφάλεια να πει πού θα τελειώσει, πότε θα τελειώσει και τι συνέπειες θα έχει. Για την ώρα ακόμα και οι επιστήμονες δεν βλέπουν βελτίωση στο πρόβλημα. Είναι σαν βαρέλι δίχως πάτο. Μείνετε σπίτι σας, μείνετε ασφαλείς, προφυλάξτε την προσωπική σας υγεία και την υγεία των προσώπων που αγαπάτε, και φυσικά θα διαβάζετε και εσείς τα νέα από διάφορες ιστοσελίδες. Μην καταπίνετε αμάσιτο ό,τι σας σερβίρουν στο διαδίκτυο. Δεν είναι όλα αληθινά όσο κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, παιδιά. Το αν υπάρχει συνωμοσία πίσω από όλο αυτό ή αν δεν υπάρχει, πιθανότατα δεν θα το μάθουμε ποτέ. Ο στόχος μας τώρα είναι ο εξής: να τη βγάλουμε, να πάμε παραπέρα. Αυτά, αγαπητοί μου. Mike the Cretan, να είστε καλά, να προσέχετε και θα τα ξαναπούμε σύντομα.